πάντα. Από την άλλη ο Νίμπαλη δείχνει ασταμάτητος, κανείς δεν μπορεί να το πάρει. Εδώ είναι ο Μάικα. Είναι ο Μάικα πιο πίσω, ο Ποζοβίβο, ο Ελτσότη. Εδώ είναι η Μπετανκούρ με Ουράν. Έχουμε μάχη ανάμεσα στον Ουράν και τον Καντέλ Εύανς και τον Μπετανκούρ και τον Μάικα. Νικητές τους πρώτους, δηλαδή από ό,τι φαίνεται προς τη γη κερδίζουν ο Ουράν τη δεύτερη θέση και ο Μπετανκούρ κερδίζει την λευκή φανέλα από τον Μάικα. Και μια θέση βέβαια στην γενική, πάει από τη Εύανς στην έκτη θέση ο Μπετανκούρ. Και εδώ έχουμε επίθεση τώρα από τον Ριγκομπέρτο Ουράν. Όχι, απαντά ο Μπετανκούρ, πολύ δυνατός ο Κολομβιανός. Ενώ δεν βλέπουμε πουθενά στις οθόνες μας τον Κάντελ Εύανς. Ο Κάντελ Εύανς έμεινε κυριολεκτικά από δυνάμεις μετά την υπερπροσπάθεια που έκανε να έρθει πίσω από τον Ριγκομπέρτο Ουράν. Δεν τα κατάφερε. Ο Ουράν μπορούμε να πούμε ήδη ότι κάνει την κερδίσει τη δεύτερη θέση. Ότι ο σκηνοθέτης έχει την προηγούμενη τώρα στον Ουράν και στον Μπετανκούρ σημαίνει ότι ο Νίμπαλη πετάει. Έφτασε στο σημείο ο σκηνοθέτης να διαφορεί για τον Νίμπαλη. Τελευταίο χιλιόμετρο εδώ για την ροζ φανέλα. Εδώ είναι ο Κάντελ Εύανς, κανείς δεν του δίνει βοήθεια φυσικά.